Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινόπωρου δίλη, μες στην κρύα μου κάμαρα, όπως έζησα μόνος. Στη στερνή αγωνία μου τη βροχή θα ανακούω και τον κούφιο τον θόρυβο που ανεβάζει ο δρόμος. Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινόπωρου δίλη, μέσα σε έπιπλα ξένα και σε σκόρπια βιβλία. Θα με βρουν στο κρεβάτι μου, θα εναρθεί ο αστυνόμος. Θα με θάψουν σαν άνθρωπο που δεν είχε ιστορία. Απ' τους φίλους που παίζαμε πότε χαρτιά, θα ρωτήσει κανένας τους έτσι απλά. Τον ουράνι μην τον είδε κανείς, έχει μέρες που χάθηκε. Θα απαντήσει άλλος παίζοντας, μ' αυτός έχει πεθάνει. Μια στιγμή θα κοιτάξουνε ο καθένας τον άλλον, θα κουνήσουν περίλοιπα και σιγά το κεφάλι. Θα να πούν τι είναι ο άνθρωπος, χθες ακόμα ζούσε, και βοβά το παιχνίδι τους θα αρχινήσουνε πάλι. Κάποιος θα είναι συνάδελφος στα ψηλά που θα γράψει πως προώρως απέθανε ο ουράνης στην ξένη, νέος γνωστός εις τους κύκλους μας που είχε κάποτε εκδώσει συλλογή με ποίηματα πολλά υποσχομένη. Κι αυτός θα είναι ο στερνός της ζωής μου επιτάφιος. Θα με κλάψουνε βέβαια μανογέροι γονεί μου και θα κάνουν μνημόσυνο με περίσσιους παπάδες, όπου θα είναι όλοι φίλοι μου κι ίσως οι οχτροί μου. Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινόπωρου δίλη, σε μια κάμαρα ξένη στο πολύβουο Παρίσι, και μια κήτη θαρώντας πως την ξέχασα γυάλιν θα μου γράψει ένα γράμμα και νεκρό θα με βρήσει.